Νιάρχος, οι παρευρισκόμενοι είχαν την ευκαιρία να θαυμάσουν ένα υπερθέαμα μουσικής και χρωμάτων. Στον Πειραιά, ο πύργος φωτίστηκε με χιλιάδες λαμπιόνια, ενώ οι κόρνες των πλοίων για την έλευση του 2024 συμπλήρωσαν την εορταστική ατμόσφαιρα. Στη Θεσσαλονίκη, ο ουρανός της πόλης γέμισε βεγγαλικά λίγο μετά τα μεσάνυχτα. Μόλις οι δείκτες του ρολογιού έδειξαν 12, το κάστρο της Λαμίας φωτίστηκε από εκατοντάδες πυροτεχνήματα. Η νύχτα έγινε μέρα από τα βεγγαλικά και στο Αργοστόλι, με τους Κεφαλονίτες να έχουν γεμίσει τους δρόμους του νησιού και να ανταλλάσσουν ευχές για το νέο έτος. Πρωτότυπο τρόπο η πυροσβεστική υπηρεσία ναυπλίου υποδέχτηκε το 2024. Τη στιγμή της αλλαγής του χρόνου, όλα τα πυροσβεστικά οχήματα στο σταθμό της υπηρεσίας ήχησαν τις σιρήνες τους, δημιουργώντας μια εντυπωσιακή ατμόσφαιρα. Στα Χανιά, με την αλλαγή του χρόνου, βρέθηκαν όλοι στα μπαλκόνια να απαθανατίζουν το χρωματιστό ουρανό από τα βεγγαλικά, ενώ όσοι κατέβηκαν στο λιμάνι απόλαυσαν εντυπωσιακά μουσικοχορευτικά σόου.